Σας παρουσιάζω έναν καινούριο μηχανισμό ανύψωσης τηλεόρασης μέσα από έπιπλο. Ο μηχανισμός είναι πολύ slim όσον αφορά το ύψος, είναι μόλις 65 εκατοστά και ανυψώνει μία τηλεόραση έως 43 ίντσες σε ύψος 1,70 για να υπάρχει πολύ καλή θέαση από το κρεβάτι που είναι εξαπλωμένος ο χρήστης. Η ταχύτητα ανύψωσης είναι εκπληκτικά γρήγορη. Η ανύψωση του μηχανισμού γίνεται σε μόλις 15 δευτερόλεπτα, η πλήρης ανύψωση. Τηλεόραση εξέρχεται μέσα από το έπιπλο. Ο χρήστης έχει τη δυνατότητα να επιλέξει το επιθυμητό ύψος που θέλει να δει από το control. Ο μηχανισμός συνδέεται και ενσύρματα καθώς και με σύστημα QNX αν υπάρχει στο σπίτι. Αυτός είναι ο καινούριος μηχανισμός από την Hide TV by Γιάννης Κατσαμπουξάκης. Να συμπληρώσω ακόμα ότι ο μηχανισμός κατασκευάζεται για οποιαδήποτε διάσταση τηλεόρασης μέχρι 100 ίντσες. Επίσης σε οποιαδήποτε διαδρομή ύψους επιθυμεί ο χρήστης.